Κάθετα προς τον Εζέ, δεν υπάρχει offside. Ευκαιρία για τη Νέα Σαλαμίνα. Από διαγώνια απόσταση ο Μάστρου κόβει, ο Εζέ και πάλι καθυστερεί. Η μπάλα κόβεται. Τεράστια ευκαιρία στην γραμμή αμυντική της Ένωσης. Μπαλιά στην περιοχή. Απομάκρυνση της μπάλας από τον Γκάβριτς. Και υπάρχει μια σύγκρουση με τους δύο παίχτες της Ένωσης στην περιοχή της παραλυμνητικής ομάδας. Σοβαρός τραυματισμός στην πρώτη φάση του δευτέρου ημιχρόνου. Το φορείο κοντά στο γήπεδο για να αποσυρθεί ο Δημήτρης Μουλαζήμης. Αποχωρεί ο ακραίος αμυντικός της Ένωσης Νέων Παραλιμνίου. Ο Κολάνης θα εισέλθει στον αγωνιστικό χώρο αντί του τραυματία Δημήτρη Μουλαζήμη. Έκλεψε την μπάλα για τους Βυσσινοί, όχι για πολύ. Επανέρχεται η Σαλαμίνα με Έζε και Έλιο Ρόκε στην περιοχή. Γύρισμα από το Ρόκε, ευκαιρία για τη Σαλαμίνα, δεν έρχεται το 1-0. Τεράστια φάση, χάνει ο Βατής. Ένα γέμισμα από τον Τόφα, ευκαιρία για την Ένωση. Πρόλαβε όμως και επέστρεψε την μπάλα ο Παναγής στον Σετκούς. Πάντος στην περιοχή, ψηλά η μπάλα. Τσούρσουριτς για τον Εζέ. Η Σαλαμίνα μπροστά, ο Εζέ θα προλάβει την μπάλα. Το γύρισμά του προς τον Πάντο, ελέγχει ο Μάστρου στην κλειστή γωνιά του. Κόρνερ και ο Τσούρσουριτς έχει χώρο μπροστά του. Κάθεται μεταβίβαση προς τον Ρόκε. Αυτός γυρίζει τον Πάντο. Ευκαιρία για τη Σαλαμίνα που πάει χαμένη δίπλα από την εστία του Μάστρου. Μακρινή μεταβίβαση προς τον Τόφα. Ευκαιρία τώρα για την Ένωση. Το πλασέ του Γιώργου Τόφα. Η μπάλα πάει στα δίκτυα. 0-1. Ψυχρολουσία από τους λιγοστούς φίλους της Σαλαμίνας που βρίσκονται στις κερκίδες. Η Ένωση, το αμόχωστος Σεντραρορό και γύρισμα από τον Ντομπρασίνοβιτς. Ευκαιρία για τους γηπεδούχους. Σταμάτησε η μπάλα από τον Πάντο. Σεντράριο Αρέστη. Κατέβασε ο Ζανέτου. 1-2 του Ζανέτου. Ευκαιρία για την Ένωση Νέων Παραλιμνίου. Απομακρύνθηκε τελικά η μπάλα από τον Μοντέιρο. Ελιορόκε πάλι πίσω από την μπάλα για λογαριασμό της Νέας Σαλαμίνας. Εστιμένη μπάλα. Ο Ρόκε σεντράρει. Η μπάλα θα περάσει από όλους στα δίκτυα. Και νομίζω το γκολ είναι από τον Ρόκε. 1-1. Ισοφαρίζει ο Πορτογάλος. Κατευθείαν η μπάλα αφού χτύπησε μπροστά από τον Μάστρου. Πήγε στα δίκτυα της Ένωσης. Ισοφαρίζει η Σαλαμίνα. Ρόκε με χώρο Έλιο Ρόκε. Συγκλίνει ο Ρόκε. Το σούτ από τον Τσούρσουριτς. Ο Μάστρου. Ευκαιρία και 2-1 για τη Νέα Σαλαμίνα. Από θέση offside όμως. Πανηγυρίζει ο Εζέ, όμως δεν έχει καταλάβει πως είναι από αντικανονική θέση. Τουλάχιστον αυτό υπέδειξε ο βοηθός του Λουκασοτηρίου. Έτσι δεν υπάρχει γκολ.